Προσοχή, ακολουθεί τρέιλερ της Nostalgic. Αχα, βλάκας έκερη. Τσαρλατάνε. Πού είναι το DVD, αχρίε? Δεν θα το πάρεις ποτέ, Σέκερη! Μαλακία! Κράτα τα ρέστα. Εγώ θα το πάρω. Όχι, εγώ θα το πάρω. Όχι, εγώ. Εσύ, εγώ. Όπα, παιδιά, όπα. Μη μαλώνετε. Το τελευταίο μεγιστάνο τον αγόρασε το παιδί μόλις τώρα έξω. Ο πανίσχυρος μεγιστάνας των Νίντζα. Ένα κόμικο ολογράσι. Βία. Αίμα και κακό. Το μεγαλύτερο κόμικ που βγήκε ποτέ. Ο πανίσχυρος μεγιστάνας των Νίντζα. 4 ιστορίες κόμιξ, αναλυτικές συνεντεύξεις και το πιο περιεκτικό DVD ταινίας που έχει δημοσιευτεί ποτέ με περιοδικό. Ο πανίσχυρος μεγιστάνας των Νίντζα. Αγοράστε τον, βάλτε το DVD να παίξει και ανακαλύψτε. Έξτρα, φωτογραφίες, κομμένες σκηνές, director's cut και πολλά ακόμα. Έχει πράγμα, λέμε. Θα σε ονομάσω Σίφι. Πρέπει να τον αγοράσετε τον πανίσχυρο μεγιστάνα, γιατί είναι καλό κόμικ
Και το κάναμε εμείς που κάναμε και την ταινία. Και τώρα το κάνουμε και σε κόμικ για να έχουμε να πούμε ότι... Ο πανίσχυρος Μεγιστάνας το νίντζα. Βγείτε να το πάρετε τώρα. Βγείτε σας λέω. Θα εξαντληθεί. Κι εγώ τώρα που μ' ακούτε το διαβάζω. Ο πανίσχυρος Μεγιστάνας το νίντζα. Από τις εκδόσεις Ψυχή στα λαμπυρίσματα.